Από δυο άτομα. Ψυχούλα μου, μην αγχώνεσαι. Πάμε όλοι μαζί δίπλα-δίπλα. Ναι, είναι δωματικά θέλει. Άιντε λίγο να σφιχτούμε τώρα. Κάτι κλιματάκια κάνει, αλλά δεν σου πάμε. Το δρόμο δεν το φορτώνει. Τι έγινε, δεν έβαλαν γραμμές. Δεν έβαλαν. Κάνει και πυρνάδια φαίνεται, εσύ το βλέπεις το δρόμο. Εγώ ναι ρε κανονικά μαλάκα. Τώρα καθάρισε. Θα ξεκλείσουμε το μισό. Τραβάει πυρνάδια. Και πού Πάμε είμαστε? άλλα για. Πάμε σε αυτά εδώ τα σπιτάκια. Αρένα είναι διπλά. Πάμε. Πάμε σαν Ανδρέας. Στην Κύπρο εδώ. Κίτρινο Μάρκ. Κοίτανο μάρκα. Τα σχόλια που βλέπουν και χρειάζονται. Τι θα γίνει. Για Ποιος δείτε. Κάνε μας βρίζουν, ναι, λες. Ναι, βρίσκεται λίγο, πείτε κάτι ρε γάμο. Πάρω αυτό το σπίτι. Μέσα στο αρένα γίνεται χαμός και έρχεται μια ομάδα σε αυτά Ναι. τα σπίτια. Ναι, δεν κατάλαβα. Παίρνει. Έτσι φίλοι. Καραμπινιέρες. Τι κάνεις εδώ. Σε σένα. Δεν γνωρίζω. Τι κάνεις, μάλιστα στα σπίτια. Πρέπει να έπεισε μια ομάδα λίγο πιο πίσω. Στο Μάρκο. Μη 4. Σε λύσα πρέσβερα SMG εδώ. Εδώ έχει καράκι. Λοιπόν. Πού βήματα, σε μένα. Σε μένα πού βήματα. Ήρθε κι άλλος εκεί δηλαδή. Ναι, εδώ βήματα. Σε πού. Πάνω είναι εδώ. Στη γωνία στο σπίτι. Σε μένα από κάτω είναι ένας. Εδώ πάνω είναι ένας. Εδώ ένας κάτω.
Σε βλέπω εσένα. Τον ακούω σούρνεται. Να φάγω αυτόν. Είναι. Μου ρίχνει. Από το λέει. Να, και πίσω είναι. Μερικά. Μπράβο ρε. Δεν έφαγε ρε. Λοιπόν, μπράβο σου. Assist πήρα αυτό ρε. Στο λαιμό της έπαιγε. Βρήκατε τέτοιο ΑΟΠ. ΑΟΠ έχει και εδώ πάνω νομίζω κάπου και στο σπίτι το δικό μου που ήμουν απέναντι. Έχει ΑΟΠ, 2 έχει εκεί. Δεν έψαξα. 2 ΑΟΠ έχει εκεί. Πού θα παίζανε εξής. Δραγκούνοβ έχει μέσα στο σπίτι σου εδώ. Εδώ. SMG στα πρέσπερ το πήρατε. Όχι, Έχει. επάνω είναι. Παίξεις Δραγκούνοβ. Ναι, πήρα. ΑΟΠ, σκόπ. Σκόπ δεν έχω. Σάρα εδώ. Μάλλον σάρα εδώ. Μάλιστα που ακριβώς ήταν. Το SMG Ναι. νομίζω ήταν κάτω Έχω secret key. στο δρόμο σου. Σάρι όποιος θέλει σκόπ εδώ. Είναι κάπου εδώ μέσα είναι τώρα. Θυμάμαι το είδα. Ήταν πάνω. Βάζω. Σε πρέσω. Κάνε ρεντότι εδώ τέρα. Είχε το σπίτι που ήμασταν. Εκεί που Ρεντότι είσαι. ναι, εδώ που είμαστε. Ναι ρε. Κάπου εδώ. Κάτω. Ωραία, έρχομαι να πάρω. Πολύ. Όλο το σπίτι γύρισα ρε φίλε. Κάπου το είδα ρε φίλε. Κάπου εδώ μας ξεφεύγει όπως σας ξέφυγε το ER το suppressor. Ρε τότε εδώ μέσα. Φίλε, όντως ούτε εγώ μπορώ το βρω τώρα. Μήπως το έχεις πάρει πάνω σου. Όχι. Αυτό τις κάνει. Ψάξει ένα. Έχουμε ακόμα. Έβγαλα ένα άτομο στην Κεραία. Αν δεν ήταν σε δωμάτιο. Σε μικρό χώρο ήταν. Έτσι. Τώρα είμαι τα ράτσα. Αρτίστη. Τίποτα, δεν μπορούμε να φύγουμε τώρα. Τώρα περιμένουμε φίλε.
Εσύ, DMR. Μοσυνάκι έχει πάνω, ποιος θέλει. Θα φύγουμε. Κάποια στιγμή. Εκεί που είσαι δεν έχουμε λουτάρει. Εδώ έχει μπάκι. Και από εκεί έχει μπάκι. Φέρε τη γουρούνα, Γιάννη, εδώ. Γιατί θα περάσουν άτομα πιστεύω από το δρόμο. Θα φέρω το μπάκι εγώ. Πάμε βλόκο. Πάνε με λίγο μέχρι το μπάκι. Πάλι ρε μάλλον. Θα πέσει. Πάλι ρε. Πα. Πού ήταν αυτός? Κάπου από εδώ από τα σπίτια ακούστηκε. Ναι, ναι. Όχι, πιο πάνω είναι. Ναι, πιο πίσω είναι. Οπότε Κάπου εδώ πέρα πίσω που τη μακριά. πάμε στις κύκλους, έτσι. Πάμε κοντά κύκλο. Πάμε κύκλο ή πάμε και Πάμε κοντά κύκλο. Δεξιά μας πέφτουν 4 άτομα. κεραία πάνε. Κάπου εδώ τους βλέπω. Θα περάσω από εδώ. Πού να πάμε κάτω. Όπου θες πάμε. Δεξιά μας. Κάποιοι πάμε. Θα σε πάμε στο καπό, να ξέρεις. Όχι. Ναι ρε. Έτσι μου είπε και εμένα την άλλη φορά. Ναι ρε. Κάπου. Πάω. Πες μου σπιτάκια να απόψάτα και να μην φέρνει μέσα, ωραία. Κρύα. Μέσα κάτεψες τώρα. Αρχικός μου κάτεψες. Εξάρτητο εδώ πέρα πάνω, φίλε. Πολύ πολύ. Το φλάσκα είναι, ρε. Όπα. Θα έρθουν άτομα εδώ, έτσι. Καλά. Προς το 60. Κάπου προς το εκεί ακούγεται. Προς το 70. Και πίνεις και έκλεισε το λιμουδάκι σου. Στα μπουζούκια είμαι. Τι θα γίνει. Πού ήσουν πάλι? Λες και είμαι στα μπουζούκια, λέει. Έχει τα Έρχεται μάξι. αμάξι. Πρόσεχε, Μπέλα. Τα μάτια. Πού, βάλτε μάτι. Εδώ. Εδώ πίσω. Έρχεται κι άλλος. Πάνω τον Μάση γιατί τους κάσαμε το λάστιχο. Δεν βλέπω αυτούς όμως. Που είσαι με ένα κοντά, ρε μαλάκα, με βλέπουν. Ποιος σε βλέπει ρε μαλάκα.
Τι είναι προδόσεις, φίλε, που είμαι. Προδότη. Πρέπει να φύγουν προδότες. Έχουμε να μαξάκι να φύγουμε, έτσι. Μου δείκα Πάμε. κούλι. Μου δείκα κούλι. Πάμε σε αυτά τα σπίτια μπροστά. Κοίτα. Αμάξι έχει εδώ παραπημένο ωραικά. Πίσω μας, σίγουρα. Εδώ στο μεγάλο πλαγιά. Θα πάμε να ρίξουμε. Ξέρω εγώ το σπίτια πιστεύω και την είναι το σχέδιο. Έχει και εδώ πάνω στη σκεπή ρε μαλάκα. Απέναντί μας είναι. Έρχονται. Από εδώ. Εδώ μπροστά. Έχω να πετάξω μπλουζόν. Πέτα τον. Φυσικά. Έφαγε, πήγε grenade μέσα. Πού. Πίτσα. Ωχ, Όχι ρε φίλε. πώς το έκανε αυτό. Όχι ρε! Νόκ ένας, Μπράβο. Μπήκαν και οι δυο μαζί και δεν ήξερα ποιον να σημαδέψω ρε μαλάκα. Sorry. Δεν πειράζει. Καλό ήταν. Και το είχαν και πέρστα από το προηγούμενο. Sorry, εδώ φάγαμε γκρινέρ δυο άτομα. Ναι ρε φίλε, γιατί έτσι. Δεν ξέρω, δεν την πήρα γραμμή πότε ήρθε. Να ρώσει τον άλλον από πίσω ρε φίλε και τις έφαγε μπροστά με το που μπήκε στο λαιμό. Πες να έχει γητριάρι που ρέμε. Τους είχαμε, ο άλλος μπροστά μου έφαγε 10 σφαίρες και δεν έπεσε τώρα. Τι λέμε. Αυτός ήταν που έφυγε τις 10 σφαίρες. Ήρθε σε μένα και τις έφαγε. Δυο έφαγε. Έπεσε. Άμα κρατούσετε πάνω και δεν πέφτατε, άμεναν από εκεί εγώ ήμουν πίσω από την πόρτα ήμουν. Άστο. Άμα κρατούσαμε και δεν πέφταμε, ξέρω. Τους είχαμε άνετα. Τι άλλο που κρύωσα πάλι. Γίνεις γυμνός έξω. Τι διάλογο πάλι πέταξαν έξω στον Πολο. Στην Πολο Ελλάδα και κρυώνουμε πάλι. Κατασταίνω. Πού είμαστε ρε. Πάμε place, πάμε... Θα έπαιζα και ένα τέρμιναλ εγώ. Πού, κεντρικό ή δίπλα. Δίπλα. Εγώ πήδηξα 400
200 μέτρα. Λες, σε κυνηγάει κανένας. Αγχώθηκα, νόμιζα περάσαμε. Δεν πειράζει. Σταματάω γέφυρα και στέλνω και μπλόκο. Δεν φτάνεις. Όχι, όχι. Τι τα βλέπω αμάξι. Εδώ ρε κόσμος. Πολύ. Εδώ ρε μπελά που βρήκαμε. Πάμε πίσω εδώ Γιάννη υποθήκη. Αφού ξέρεις ψάχνει για μπελάδι. Ναι τώρα τι μπελάς είναι αυτός εδώ. Εδώ είναι. Τα λάθος. Κουάτο μου. Πού πήγαινες? Θα το τελειώσω. Όχι. Βγαίνει από εδώ. Ρε μαλάκα. Άρε Γιάννη, έλα κατά εδώ. Με τελειώνει ρε μαλάκα, τελείωσε τους όλους. Που στο παιδα γάμο το λες και... Μόνο αυτός είχε μείνει. Τους τελείωσε τους άλλους. Τον ένα. Βγαίνουν σε 6 λεπτά τουλάχιστον. Ζούμε λίγο pro player εδώ πέρα. Το είδες? Το είδα. Τον bot τρόμαξα ρε φίλε. Πού είσαι φίλε? Νεκροί είμαστε, θα ξαναμπούμε. Σας περιμένω εδώ. Ναι, θα πάμε για τέτοιο. Για μενομαχία. Με βεστάκι το τριάρι λίγο χτυπημένο. Θα βάλω τα βγήκα. Φτάρει.
άκουσα. Σαν άκουσα. Αλλά κάποιος είναι εδώ, Πάτον. Δεν άκουσα Εγώ κάτι. καταλάβω πού είναι ρε μαλάκα. Δεν ακούστηκε ούτε βήματα ούτε τίποτα. Στο διαλογία μου είναι ρε μαλάκα. Να τους. Τώρα ακούστηκε. Έρχεται εδώ μέσα να μπει. Τελευταία σφαίρα έφυγε το bot. Ναι ρε. Τι αυτό σκοτσάει έτσι αυτό. Τι μπότρε μαλάκα, δεν στείλει πάνω του. Παίκτης ήταν ρε. Δεν είναι το πότε. Μπούφι. Να γαμίσου με skin κιόλας. Θα κουτσούσει λίγο. Όχι κάνει για προστασία. Άσε το τηγάνι κάτω. Έχει τέτοιο τσάλδο. Αούγκ να παίξει, τι κέριο έχει. Ναι, αλλά α, είμαστε κύκλο εκεί πέρα. Όχι, όταν θα κλείσω κύκλους θα μπούμε. Εντάξει. Δεν ξέρω που θα κλείσω κύκλους. Όπου κλείσω εκεί μπορούμε να πάμε. Σφαίρες έχει εδώ. Να τι να. Σκάσου τα λάστιχα να δω. Πού θα πάει. Στα μάξι είναι ρε. Πού ρε είναι στο μάξι. Στο χέρι του βλέπω εκείνο. Πολύ ψηλά πρέπει να βαράσει. Μπαίνουμε. Πήρε το αμάξι ο μπάσταρ, δεν φύγει. Θα περάσουν σίγουρα το περάσουν. Δεν τρέπομαι. Δεν προλαβαίνει να πέσει σε μένα να λουτάρετε. Περίμενε, λουτάρουμε εδώ που είμαστε. Πού είστε?
Μας βγάζει στην αρχή να μπούμε ρε, να Α, λουτάρουμε. στο... Δεν προλάβω. Πάμε να πιάσουμε έδος. Ελπίζω να μην έχει κόσμο εκεί. Δεν κλωτσάει το UMP. Ναι, τσάντα δεν έχει ρε πούστη. Ούτε σε δεν βρήκες τσάντα. Τίποτα δεν βρήκα. Να έχεις. Αούγκα έχω, εξάρα έχω. Τι εκεί που πάει ο πόλης μετά. Είναι 24. Έρχεται και ο κύκλος πάλι. Πώς έγινε αυτό. Πάω στο άλλο το μάρκο. 24 extend έχει. Έρχομαι. Red dot. Η ξεκίνημα καλά είναι βερτικαλάκια. Καμιά τσάντα έχει. Medkits. Είναι τσάντα. Μπείτε. Θα έχεις το τσάντα τα σκοτάκια. Αμάξι από εδώ να φύγουμε. Μόλις λουτάρετε. 4 σκόπ. 4 σκόπ εδώ. Τσάντα εδώ. 4 θέλω σίγουρα. 4. Πάμε μέσα στο κύκλο. Σου βγουν. Εδώ είναι έτοιμος είναι. Μπορώ. Να σε πάρει να φέρουμε κύκλο. Ναι, ναι. Μαύρες σφαίρες μόνο δεν έχω. Τον έχω εγώ. Έφυγες. Ξέρετε να πάω από τον δρόμο. Σε το πάνω. Πάω ψηλά στα δέντρα. Σε πολλά. Είναι εκεί, θα έχει πάνω. Πάτε Μάρκο να πάνε. Η που σε έφυγε έχει λίγο σε μας κάνει πίσω. Άχι ρε. Να λουτάρουμε εδώ, θέλετε. Και φεύγουμε στα καπάκια. Θέλω να δω σφαίρες στα πάντα. Πήγε μου. Backpack. Ράνι. Μαύρες σφαίρες που δεν λειτουργούν. Εδώ που είμαι έχει vertical. Έχω φτιαγμένο σαν το όπλο μου. Στο γούνο εδώ και εδώ η backpack. Level 2. Πάμε φύγουμε τσακάλια. Πράσινες σφαίρες θέλω. Έχει εδώ μέσα αυτό το Εδώ σε μένα. Εκεί και εδώ έχει. Και εδώ έχει 3 κουτιά. Πάμε, ήρθε κύκλος.
σιγούν. Φεύγεις. Έφυγες. Δύσκολα είμαστε τώρα. Πάνε κάπου κάτω εδώ. Έχουμε έτσι εδώ παραλιακά πίσω. Είχε άτομο εκεί, είχε αμάξι. Θα κλείσει ο κύκλος, περίμενε. Έκλεισε πίσω. Κάπου εδώ σπιτάκια. Θα έχει άτομα, αλλά πάνε. Θα έχει άτομα, πίσω εδώ. Ανοιχτοσιά, μόνο άμα πας στο βουνό πάνω. Εδώ πάνω, ξέρετε, να φύγει από τον δρόμο, όταν δεν πάει ο δρόμος. Πάμε στα μάτια. Εδώ κάτω φαίνεται clear. Πίσω μας είμαστε. Όπα, από κάπου τις έφαγα. Τα άκουσες? Όχι. Εγώ ήταν αδιάσποτη. Όχι. Δεν ήταν. Κάπου. Για δες πολύ. Δεν το βλέπω. Κάπου κατά εκεί έχω. Τώρα έφαγα μία. Βλέπεις. Τσάλ, Εδώ είναι. την είδα. ένας. Την βαράει καλά, φίλε. Νοκ. Όπα, σαν πρέσο. Ναι, με βαράν. Πού με βαράν? Εδώ έχει άτομο. Παντού με βαράνε. Εννοείται πάνω. Ελάτε εδώ κοντά σε μένα. Παντού έχει άτομο. Δεν τον βλέπω τον Μπούστη. Πού βαρούσε ρε μαράκι τόσο? Εκεί στα μάρκα μου είναι. Κάπου κάτω μας έχει suppressor. Τσακάλι εδώ έχει άτομο. Εδώ πίσω. Μάρκ. Στο μπλε. Κίτρινο μάρκα. Ναι. Έφαγε. Κάπου από πάνω τη τρώω. Από εκεί επάνω. Βαράει άσχημα. Εδώ είναι ένας. Σου πούνε εσύ έχεις βάλει Μάρκ. Εδώ άλλος. Μαλάκια μου. Μήπως σε Μου κάτι είπες στα τριάρια, Έλ. φίλε. Πώς βαράει έτσι? Μπροστά μου είναι ένας. Νοκ. Στο Μάρκ μου έχει ένα. Βάρανε μέσα από τα δέντρα. Βλέπω το όπλο του. Το πίσω είναι. Ένας εδώ. Είναι εδώ. Πού πήγε? Α, το αριστερά είναι. Εδώ. Πίσω. Μέσα εδώ. Τον είδα.
Μπασταρδέ. Έφαγε. Μπράβο, μπράβο. Στο γούρι τον έχεις. Μπράβο. Νοκ. Και πίσω. Την έφυγε στο μπράτσο, φίλε. Την περιμένω πόση ώρα. Πόση ώρα την περιμένω. Ναι, ποιος κύκλος. Μπράβο, πάει αυτός. Μαλάκι, εκεί που τον πέτυχα, άστο. Εκεί που τον πέτυχα θα φάω σίγουρα Εδώ. report. Πού? Εδώ. Με στολή είναι. Τσουγκούνι, είσαι μακριά, ελάτε λίγο πιο κοντά. Εγώ είμαι το Διέγκο. Κολλιέλα, εδώ στην πέτρα. Εκεί δεν το βλέπουμε κανένας. Δεν το βλέπουμε καν. Νοκ. Μπράβο, ρε Σογκούνι, μπράβο. Εδώ άλλος. Περπατάει. Στο Μάρκ το ίδιο. Εδώ. Πάει να μπει κύκλο. Δεν το βλέπω. Γιατί δεν πάμε εγώ με κύκλο. Πάμε ύψος. Ύψος, ναι. Σπασμένα όλα. Κράνη. Εκείνος είναι πρόβλημα γιατί στα σπίτια είναι. Διαγκό. Αμάξι Πάμε για και κύκλο. εδώ πίσω. Πάμε για κύκλο. Έχει άτομο κάπου εδώ κάτω. Στο κύκλο. Έτσι πρόβλημα. Αυτό που έτρεχε εδώ πρέπει να δούμε. Πίσω από δέντρο θα είναι, σε θάμνο κάπου θα είναι. Κάπου εδώ μπροστά μας είναι Διέγκο. Πόσο σημαντικό είναι, ο νόμος. Όπα, grenade. Χειροβοβίδα πέταξε. Σε μένα με είδε. Από πίσω. Πέτρα, πίσω. Δεξιά σου, αριστερά σου. Assist, πάμε. Πάμε στο γκουν. Όχι, μπροστά μου ήτανε. Γκουν ήταν. Τον είδα. Όχι ρε φίλε, όχι. Τώρα τον είδα. Γι' αυτό έλεγα για το Μάρκ Τσουγκούν, μήπως έπεσε εκείνος, ήταν νοκ. Δεν πέρασε, καλό ήταν. Αλλά έκανε κάμιση το χέλμ. Δεν είχα χέλμ. Κοίτα εδώ. Εγώ τίποτα δεν είχα. 600 Όλα σπασμένα damage. ήταν μένα. 600 damage, Σάψα. 2 kill. Εγώ. Εγώ τι είχα. 8 kill είχα. $700 damage. Πάμε ένα τελευταίο τσακάλια. Πάμε να τα πεις, παιδιά. Θεός βοηθός.
Φίλε του... Είναι 24 που βάρασε πίσω από το δέντρο, φαινόταν μόνο ο αγκώνας. Μόνο. Σόπαρε. Μόνο ο αγκώνας φαινόταν. Τον πιάνει άμα φαίνεται ο αγκώνας. Έχω φάει σίγουρα report εκεί. Και πού είμαστε? Ω, τι λέτε εσείς, ό,τι θέλετε. Και Terminal πάω και Place πάω και Yongcheng πάω. Yongcheng. Και Kusama πάω. Terminal, άμα θα πάμε terminal, έχω να πέσω νερό, φίλε. Ωραίο είναι. Πάμε. Και εγώ τι λέω. Και τρικόρ, ναι. Άμα είναι σύντομα να παίξουμε κομμένα. Χιλιά άτομα πίσω. Πέφτουμε πρώτοι, ό,τι πάρουμε. Δεξιά μας μια ομάδα, μπροστά μας ένας. Γρήγορο Πίσω θα δεν είναι βλέπω. βέβαια, αλλά πάει να γαμηθεί. Δεν βλέπω πολύ κόσμο στους δεξίς. Κάτω. Μπήκε κιόλας. Ψάχνω όπλο. Συγγνώμη, σκούψε τις σφαίρες όλες εμένα. Άσε ρε μαλάκα μια σφαίρα. Χωρίς σφαίρες είναι. Έλα ρε κομμάτι. Τελειώνει κιόλας, Πού έπεσες ρε μαλάκα έτσι. Πάμε σε μας φύγεις. Μην μπαίνετε, τζάμπα θα μπείτε, έχει άτομα. Ένας είναι ρε μαλάκα. Ναι. Όλοι πως γίνεται να είναι 86 level ρε φίλοι σε εμάς. Όλοι. Από πίσω. Τι έκανε ρε μαλάκα. Μαλάκα ένας έπιθε εδώ πέρα. Πότε πρόλαβε και ήρθε ο άλλος. Και δεν ακούστηκε κιόλας. Α, το χτύπησα. Της έφαγε. Τον έκοψε 50 ρε. Μάλιστα. Ένα deathmatch θέλουμε. Deathmatch. Ναι, φίλε. Δεν χρειάζεται. Το άλλο ήταν η παπαριά. Πάρ' την Deston τώρα, να βάζεις μια άλλα. Ναι, δεν είναι. Τι έβαλες και κουτσίδα ρε γάμο. Κουτσιδάκια τρελαμένα. Τίποτα views έχουν βγει. Γιατί. Τίποτα, Τι άτομα βλέπουμε μόνο. τίποτα. Που ένας είμαι εγώ. Δύο βλέπουν. Τσουγκούν μην μου πεις ότι είσαι εσύ ο άλλος. Όχι. Δόξα τω Θεώ. Κόλλα ο γιος θα ήμουνα. Γεια σου φίλε Απόστολε. Τίποτα δεν πάμε καλά. Κλείστο. Να τους. Ο τρίτος πρέπει να είναι αυτός. Ναι. Όλοι ξεκινάνε τα χαμηλά.
Πού πέφτουμε, ρε. Πάμε εδώ στα ίδια, ρε. Απ' έξω. Σαν Ανδρέας τα λες. Αυτός ο κύκλος εδώ είναι σαν Ανδρέας. Σαν Θυμάσαι. Ανδρέας. Πρώτος σαν Ανδρέας όμως. Το λες γκρρ. Έπεσα από τα κείμενα. Καλά, είσαι. Καλά είναι. Μέσα στη μισή με καφέ. Ρε κόσμος. Πούνται, ρε. Εδώ. Πού ρε. Terminal. Πες, terminal λέει κόσμο. Ψάχνουν τον ουρανό. Αρένα, όχι terminal. Ναι, terminal. Τα αρένα το κάνουμε εμείς. Τώρα περίμενε. Σαν στη γάμια. Όχι θέλω μόνο να κάνω απλά στο κομπλινό μότο. Παιδί είναι. Τίποτα ρε. Θα παίξουμε αυτά που δίνει. Άντε εδώ. Τι παίζει. Θα παίξω. Εκεί. Ούτως ή άλλως, ό,τι και να πάρεις, στόχο σηκώνεις στο Θεό. Πάρε ΑΚ. Δύσκολο το ΑΚ, πολύ ρε. Ξέρω. Red dot. Red dot. Τι είναι. Δεν θέλω ρε μόνο. Κάνα οπάκι. Κάποιος. Ένα αρχιδάκι, Κάτσε. πότε το βρούμε ρε. Όπλο δεν έχω. Κάτι είναι να βρούμε για μας. Δεν μ' βρείτε οπάκι δώστε ρε παιδιά. Ελεήστε λίγο. Το πτωχό. Ελεήστε είπα. Μην παράσουν έρθω και σου κάνω σουρουτήρι τώρα. Έχω ένα εξάρι τζάμπα, το κουβαλάω. Κι εγώ ένα οχτάρι. Πώς λέει και ο Μίτσος, έλα μαζέψτε τα όλα πάνω τα δώσουμε. Εκεί χολογράφο και εκεί το στενή, πάμε να ψάχνουμε. Τίποτα ρε, δεν δίνει. Θυμάσαι μαλακ, τι ξύλο ρίχναμε εδώ πέρα, σε Καλά, αυτά τα σπίτια, άστο. όταν έπεφτε κόσμος. Τι ωραία που ήταν. Τραγκούνο. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να βγούμε terminal. Terminal, Λες. αρένα και λέω terminal. Καράκι θέλει κανένας. Έχω καράκι, μόλις βρήκα. Παραγώ. Θα παίξω το εκεί, θα παίξω. Ό,τι γίνει. Θα δοκιμάσω. Οχταράκι σκόπου κανένας. Red dot. Θέλω. Άμα βρείτε. Εδώ τους έβαλα εγώ με το Mark McKean νομίζω. Άρα το έχεις βάλει Mark. Το οχτάρι το έχω βάλει μάρκ, ναι. Red Dot τελείωσε ακόμα. Ναι.
Εδώ. Η 4 ψάχνει κανείς τίποτα. Τι ψάχνει. Κομπρεσέτορ. Πού το μάθημα μαλάκα εκεί, τρελέ. Κατέβηκε εσύ κύριε τρέλα. Ω, βρήκα ρεντότ. Σου μου θέλεις εξάρι. Όχι, έχω. Εντάξει, εκεί. Να σκουμποθείτε, πάμε terminal. Ναι, εγώ περίμενα να πάρω το τέτοιο. Το σκοπ. Πάμε terminal, είπα. Terminal όμως, όχι αρένα. Τίποτα. Έτσι είναι, το στόχο τον άσπρο. Αρένα. Θα πάμε αρένα. Μας περιμένουμε. Έχουμε κάνει κράτηση. Γιατί να μην έρθουν αυτοί. Καλά, πάμε. Πάμε. Ναι, γιατί πάμε εμείς, αφού αυτοί εδώ θα έρθουν. Αλφα Κύκλο κάπα. είμαστε εμείς. Και ένα όνειρο. Τίποτα άλλο, Πάμε. Πάμε εγώ, ακολουθάω εγώ. Το ψήνω. Κάτσε να βάλουμε ποτάκια, βάλε ποτάκια. Μια έμεση και φύγαμε. Δεν ξέρω τι θα πεθάμε γι' αυτό. Μαλάκας. Πάμε. Όπο, τι του Ωραία. πέταξα. Κι άλλη είναι. Μήπως 4 μου, δεν θέλει. Έχει κουτάκι εδώ ρε μαλάκα. Τι κάνουμε αυτή. Τίποτα. Έχω εκεί, συντηρητική. Έλα μαζί μου. Άτομο βλέπω. Μάρκ, Ένας μπότ είναι. το φαγες. Όχι. Τώρα θα το Και φάω. έφυγε τρέχοντας. Λουτούμπα. Έλα μαζί μου. Πάμε security πάμε, ναι. Αούμ πρέπει να έχει μέσα. Του χτάρει σκόπ εδώ μέσα. Φτάρει ποιος θέλει να σπάρει. Έλα άνοιξε. Είναι. Πού ρε. Ναρκωτικά παίρνει. Να δω. Ορίστε. Πάμε. Πάμε. Μιλitary vest 3 που θέλει να πάρει. Θα περιμένουμε μέσα. Blue chip transmitter. Τι είναι αυτό. Πάρ' το, πάρ' το. Αν πεθάνει, Μάξι. μας βγάζει με τη μία. Τι είπες τώρα. Δεν χρειάζεται να πας χερέα. Έσβησε σε εμάς. Ή όχι. Πάμε. Έρχονται. Εδώ φορτηγό. 2. Φύγε. Εδώ. Ήσυχα ακούω. Σε μένα. Άτομα ακούω. Σου ακούω.
Όχι ρε, δεν κλωτσάει καθόλου. Ακόμα 2 είναι εδώ τσιμένα. Δεν πρόλαβε το τελειώσω. Και αυτόν κούλι τον έλεγαν που σε έφαγε. Το transmitter τελικά τι κάνει? Αυτό όταν πεθαίνει κάποιος δικό σου, παίρνεις το chip και το πατάς κατευθείαν, δεν πας στην κεραία να μας βγάλεις. Ο φίλοι, το ΑΚ είναι... Γιατί κλωτσάει πολύ ρε. Ναι ρε φίλε, και δεν παίρνει... Δεν το έχω κάνει λίγο ένα να παίρνει πάνω λίγο να το συμμαζεύεις. Όχι. Πέρα, κουμπροσέτουρ. Που πέτυχα λέει 28 damage, αυτόν πέτυχα μόνο. Τι λέτε να κάνουμε, το μαλλούι θα βγούμε. Το μαλλούι θα βγούμε. Ό,τι θέλεις. Πάμε κομμένα. Πάμε ένα, έτσι γρήγορο. Ναι. Ο Αποστόλης λέει πάνε από πίσω το λέει. 3 ήταν από το λέει. Από ποιο να πας πίσω? Πίσω του Σουγκούν πήγα. Πάμε αρένα για ξύλο. Αυτό μπούστι. Τι κάνει αυτός ο μαλάκι με το βγήκε. Πάμε ναι, πάμε για ξύλο. Μακάρι να πέσω σε καραμπίνα επάνω. Τίποτα άλλο. Μου έχω καραμπίνα. Έρχομαι. Ωραία, μητέρα. Θα να κάνουμε δικό μας λίγο. Δεν το έχεις ανοιχτό να το βάλω, να το πατήσω. Σοβαρό, πόσο γκέι έχω φορέσει μαλάκι. Ζηλεύεις. Ζηλεύεις. Το σφαγγάτο, όμως θέλω να μου κάνει ένα σφαγγάτο. Θα είναι πολύ γρήγορο. Λες. Τίποτα, άμα πέσουμε πάνω στο ζαμπόν. Τι δεν έπαιζες από προχθές ρε μαλάκα, τι? Τι είναι πάνω. Το τελευταίο που πέφτει μαζεύει τα kill. Αλλά με τα μάξι. Ωραία κόσμος. Λοιπόν, έχει. Όχι, δεν είναι πολλά. 3, 4, 5, 6, 7 άτομα. Δύο team είναι ρε. 7 άτομα είναι, ρε. Με το πακοτατζίδικο θα έρθω εγώ, να ξέρεις. Ναι, ρε. Το πέτυχα εδώ. Έχει ένα θέμα. Πέφτει από την άλλη άκρη. Σαν λέει ένας έρχεται κεντρικό. Δίκιο από πίσω. Έρχομαι. Πού είναι? Πακοτατζής. Μας πάτησε ρε. Μπάω. Μη κολλάς τώρα, μη κολλάς, σε παρακαλώ.
Τον τελείωσες? Όχι, Όχι, τον αφήσει. δεν το τελείωσα, όχι. Τον άφησε. Τσάλ, Είναι η ψυχούλα μου. πάνε βρες secret key. Τι έχει, Δες τι έχει μέσα. Όχι, ήρθαν. έμεινε secret. Πήρε τις σφαίρες. Για κολλά. Ναι, Άλλο. Καλά, Ψιλοκολλάς λίγο. όχι. Οπα, Την άναψε. ναι. Πάνω εδώ. Μη μόνος σου, μη μόνος σου. Δεν μπορώ να φύγω από εδώ που είμαι. Τον είδα. Και είναι αποσχημένο. Ωραία, όπου έχει τον μπαστάρντερ, που το βρήκε κιόλας. είναι κι άλλοι εκεί που σάρουν. Χώθηκαν του σουγκούν. Τώρα μέσα είναι. Μόλις μπεις αριστερά. Ωραία. Δυο άτομα ήταν μέσα στο σπιτάκι καβατζωμένοι. Του σηκώνει τον δικό του. Πάμε σε γκουν. Πρέσαρε, πρέσαρε. Ένας που εδώ ρε, δεξιά, δεξιά. Πάτε. Μπράβο ρε σογκούν, μπράβο ρε γόρε. Και δυο. Σήκωσε με, θα πεθάνω. Έρχεται κι άλλος. Έχετε. Από εκεί θα έρθει. Πάτε και τον άλλο, πάτε και τον άλλο. Ας πεθάνομαι, δεν πειράζει. Μπάστα εδώ. Τι έκανε. Τον έφαγε στον άλλον. Όλους τους Εσύ έφαγε. γκουν. Όλους τους έφαγε. Ναι. Μπράβο ρε, μπράβο. Εδώ θέλουμε ένα blue chip τώρα. Θα βγω με καθόλου τσάλι ή... Τι πιστεύεις. Τι, Θα βγω με. όχι δεν βγαίνουμε. Ωραία μάνα. Πρέπει να μας βγάλει στην κεραία μας, πάρει τα τσιπάκια πάνω να μας βγάλει. Έχω ένα θέμα ρε Αλάνια. Τι ρε. Μπομπαρδίες. Δεν πειράζει. Μπορτ μπροστά. Πάρ' τα τσιπάκι, βγάλε μας. Άμα μπορείς. Άμα δεν μπορείς, παίξτε. Καλά ρε μαλάκι, σε ένα σμόκ δεν Μαλάκα είναι. και ρε, δίπλα είναι. Άερε. Ψέματα λες. Όχι, όχι, όχι. Τι μαλάκας που είσαι. Και πέφτει μια ξεχασμένη τώρα, ρε. Πουμ. Μπράβο Γιάννη, δεν ήταν κανένας εκεί. Τενάκι. Πέθανα ρε. Φύγει, μπότ είναι. Α, νωρίς βγαίνουμε, Σάββα.
Δεν κοιτάει πουθενά ρε μαλάκα, με έχει καταγχώσει. Γάμισε. Τίποτα δεν βλέπω ούτε που είναι ούτε. Άρα μαλάκα. Ένα μποτάκι ήταν. Εδώ έφαγες μαλάκα τους παίκτες. Το μποτάκι φοβήθηκε. Πήρε το δρόμο. Το θέμα είναι να ξαναμπείτε ρε μαλάκα. Ναι, το θέμα είναι ότι θα κλείσει ο κύκλος. Οπότε βγαίνεις εκτός εσύ. Άρα. Αμάξι στο τέρμιναλ Να μπροστά. βρω, ναι, να βρω μια μέρος να πέσουμε. Εκεί μπροστά έχει αμάξι γίνει. Και εσύ μπερδεύκες Γιάννη τώρα. Είπες δεν έχω ρετότητα πάνω. Σου πούνε τι λέει καραμπίνα καλή. Καραμπίνα γαμάει φίλε. Είναι εγγύηση είναι μαλάκα. Να ξέρεις. Μέσα στα σπίτια είναι εγγύηση. Εδώ βγήκε πρώτα πρωτού μπει ο Τσάλ. Του πατάω μια μικρή καραμπίνα ξανά μέσα μπήκε. Βαράει καλά. Αργεί λίγο να οπλίσει. Ανάλογα ποια θα έχεις. Γι' αυτό και εκείνη η καραμπίνα γαμάει. Τώρα μου πεθάνεις, πεθαίνουμε όλοι. Παίρνω, παίρνω. Θα δούμε που θα κλείσει, περίμενα. Τι ξέρεις, εμάς δεν γίνει ποτέ. Αχώθηκε από τώρα. Σου καπώ. Σου καπώ ρε. Που πέσουμε πουτσα. Πού είσαι ρε? Πού πας? Α, έξω στην άλλη μεριά ακόμα. Ηλίθιο είναι το παιδί ρε. Δεν υπάρχει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μέσα είμαστε ούτως ή άλλως. Είδε το όνομα μας. Κολόφαρδος ρε. Κολόφαρδος. Δώρο σου δρόμου είχε. Και φανταστώ σταμάτησε και το πήρες. Καλά να φανταστείς. Τι ρε, άδειο σπίτι έχει εδώ. Τι έγινε? Μάζευε. Τι να μαζέψει, τίποτα δεν Εντάξει. έχει. Εντάξει, δεν έχει. Μου είναι κομπλέ φίλε από τώρα. Ένα σκόπ θέλω. Τόσο γρήγορος. Μαλάκα εγώ έψα. Γάμισε τα. Εδώ έχει level 3 vest. Έρχομαι να ρουτάρω, Γιάννη. Έλα κι εγώ ρε εντός ψάχνα βρήκα. Βρήκα κι εγώ. Μου το είπες. Έχω κομπρισέτορ να δώσω και vertical. Μαύρη σφαίρες δεν έχω ρε μαλάκα. Για τον κρόζα. Έχεις γκρόζα. Ναι το θες. Αχ, εννοείται. Άμα το θες έλα. Εδώ έχει κι άλλο vest level 3. Έλα τώρα να μου το δώσεις.
Στο battle του θέλει. Οκ, το αφήνω εδώ. Suppressor AR έχουμε. Όχι. Compensator έχω, το βάζω τώρα σε μένα. Κάνα όπα, άμα δείτε κάνα red dot, δεν έχω τίποτα. Πάνω έχει κι άλλο vest, έτσι. Φίλε, αυτό θα είναι καλό. Άμα βρούμε κάνα red dot. Για να καλό. βγήκαμε. Είναι σφαίρες μαύρες. Τι να κλάσουν. Γιατί μου είναι κατευθείαν πέρα. Δείτε τι να του κάνω, έχω όπα. Μαύρες σφαίρες έχεις καθόλου. Όχι ρε μαλάκα, εγώ τι είχα τάψει. Πόσες θες? Πού τα άφησες? Α, δεν τα άφησα, τα έχω πάνω μου. Α. 60 έχω. Ρίξτε τους εδώ. Έχω εγώ 180. Α, άλλος έχει. Πάμε λίγο εδώ στις αποθήκες, Γιάννη. Πολύ έλα κατά εμάς. Ψάχνω το ΑΟΠ. Εκεί που το ψάχνεις, δεν θα το βρεις ποτέ. Κατέμαρος ο άλλος, ρε. Θέλω. Μη 4 πίσω, για να σε δείξω. Εγώ το βρήκα, πού είναι. Έχουμε τα κολυμπήσω μάλλον, ξέρεις. Αφήνω red dot κάτω. Θέλω. Άλλο είχε εδώ Κάνα red dot. suppressor AR. Άμα βρούμε. Είμαστε και από καλή γωνιά, φίλοι. Ένα σκόπ, άμα βρούμε. Τσάλι. Τεσάρι, με κάνει. Δεν είχες. Όχι ρε μαλάκα. Να το, εδώ είναι, έλα, με τη μία στο βρήκα. Thank you. Και ουχτάρι έχει εδώ. Ας το χτάρι. Ή εξάρι. Βασικά σου βγουν θες το χτάρι. Όχι, εξάρι παίζεις εσύ. Ό,τι θες, δεν έχω θέμα. Έλα. Άφησα κάτω εδώ. Κάτσε μέχρι αυτό. Κάνα σελάρ παίζει τίποτα. Έχει εδώ με 24. SLR έχει εδώ κάτω. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Εσείς ανοίξατε τέτοια. Εγώ. Πολύ καράκι είναι εδώ μέσα. Αμάξι ακούω. Πίσω. Πίσω μου. Ναι, ναι. Στο 200. Μαλάκα που. Τι κάνεις εκεί. Σε εσάς είμαι κοντά, Πού σημασία σου που τα βρει μαλάκα. Ναι, δίπλα σου εμένα, αλλά πίσω μας ήταν αμάξι. Οπότε έχει κόσμο. Και πίσω μας. Αν θα έρθει εδώ να λουτάρει, αλλά εδώ μέσα. Θέλω το SLR. Και ρε, Έβγαλε άτομο. Έχει μία 24. Που είμαι.
εμείς τώρα, τέρμα πάνω. Να πας στο χτάρι. Πες μου. Όχι, στο δεύτερο όροφο είναι. Εξάρισα άφησα. Ακόμα μάτια πηγαίνει. Για να πάει. Έτσι ο ξάρι. Μερικά εδώ. Σαν πρέσβο, σαν πρέσβο. Έτσι αλάρνα. Αυτό δεν είναι. Θα δρόψει εκεί. Στο 190 και στο 210. Κάτσε κλείνει. Κάπου κατά εδώ θα πάμε. Λύσεις σε εμάς ρε. Ρημάδι. Θα τα κλείσει. Ξέρω να τα ανοίξω. Για να μην έκλεινες εμάς. Όχι ρε, ούτε μισό εκατομμύριο. Θέλε πάμε ξανά από εκεί που ήρθαμε. Πάμε μέσα. Πάμε γρήγορα μέσα. Τα drops τα βλέπουμε. Ούλια νυχτωσιά είμαστε όμως. Ξέρω, αριστερά ακούγονται, μακριά βέβαια. Και δεξιά έχει άτομα. Πάμε Από να εδώ πούμε. που πάμε. Πάμε να πούμε μέσα. Πάνω είναι. Πάμε μέσα στα γαλάζια να πάμε. Πώς θα πετά πρόβλημα. Παναγαμητή. Καλά είμαστε. Άνοιξε την δουλειά. Δεν έχουμε πίσω μας άτομα. Πάω για το δώρο. Το ήξερα, πούστη. Πρόσεχε από εδώ. Θα έχει άτομα. Ό,τι γίνει. Μπορεί να μην το βλέπουμε κιόλας. Παίζω ξύλο. Βλέπω εδώ άτομο. Εδώ πίσω. Αόπιο, ρε. Μας βαράνε. Πώς στο καταφύγιο, αλάνια. Πού είναι το μπαστάρδι. Όπα, αριστερά. Σπίτι κάπου κατά εκεί. Κλείνει. Και όχι σε εμάς εννοείται. Σε εμάς θα έρθει. Αρκέδια. Έσω μόνο. Έχουμε στο μπλε μάρκ. Πρόσεχε Διέγκο. Στο Είναι μπλε. πολύ δύσκολο από εδώ. Πάρα πολύ είμαστε. Πάμε σε αυτούς στο μπλε μάρκ. Θα έρθουν.
άμα βγούμε από πίσω. Πίσω μου. Έλα σε μας, έλα σε μας. Κι άλλος από κάτω. Εδώ σε μένα. Πού είναι, πού είναι, πού είναι. Τους πήρω. Πάμε. Πάμε. Σου κάνω μέσα. Κάτσε λίγο που χαμηλά. Κάνει το ΑΟ. Έρχονται από πίσω μας. Δεν έχεις πίσω κι εσύ. Δεν μπορώ να έρθω τώρα, μου σκοτώνουν εδώ όλοι. Ξέρουν τα στα μαλάκας. Ξέρεις. Ξέρεις έξω του κύκλου πρώτον. Εγώ είμαι μέσα στον κύκλο. Όχι, δεν είναι. Ναι, το ξέρω. Την μεριά που κλείνει ο κύκλος είναι όμως. Όχι, κούλε. Η ομάδα έμεινε τώρα. Να τη δώσω το βράχο σου. Περί άτομα έμειναν. Γιατί τρέχει μαλάκα. Μπράβο ρε. Άλλος πού. Δέντρο δίπλα μου. Το βράχο. Δύο ήταν ένας που δάνεις από εκεί. Ναι αγόρι, γιατί ντου ρε μαλάκα έτσι. Θα μου πιάνει ο κύκλος ρε φίλε, τι θες να κάνω. Τι ντου ρε μαλάκα στο μισό κύκλο τώρα. Πλάκα με σκάεις. Ακόμα ένας είναι στο βράχο. Α, στο δέντρο. Πιο αριστερά. Μπροστά σου. Θεός και Παναγία. Όχι. Όχι ρε μαλάκα. Θα χώθηκα από τον κύκλο ρε μαλάκα. Θα απλώθηκε ο άλλος. Φίλε. Δεν πατήσει το κλικ κανονικά ρε μαλάκα να δούμε τον ντότ ρε φίλε. Το λούτες μπροστά. Μαλάκα είσαι θεόχαζος. Τι σύλλο τον έπιασε ρε παιδιά, δεν υπάρχει.
Έτσι. Είπα, μην κάνεις δούρο, μαλάκα. Τον είχα πίσω στο βράχο, τον έβλεπα ρε μαλάκα. Ήθελα να τον βαρέσω. Δεν το βάρισες όμως. Μαλάκα ναι, άμα έκανε λίγο υπομονή. Δεν έχει υπομονή αυτός ρε. Δεν έχω μονή, εγώ θα τον Θα πάρω. πάει εκεί να κουθεί ρε. Πάει να κουθεί. Θα τους είχαμε εκεί τώρα. Χαμπάρ δεν με πήραν εμένα εκεί. Με έψαχνε ο άλλος. Φινίτο ή θα πάμε άλλο. Φινίτο ρε. Φινίτο, Α, φινίτο. Οκ. Φιλάκια. Τα Οκ. λέμε. Άντε, καλό βράδυ. Φιλιά.